Έλα πάλι καλά, καλημέρα. Καλημέρα. Ο πρώτος. Έλα ρε κοπέλη, καλημέρα. Καλημέρα. Πώς ήταν παλικάρι μου? Καλά ήταν, ωραίο. Πώς ήταν το άλμα σου? Ωραίο ήταν. Καλά είναι. Από ποιο μέρος από την Κρήτη? Από το Ηράκλειο, τον Άγιο Θωμά. Άγιο Θωμά, Ναι. Μπράβο ρε. Έχεις άλλο ένα? Άλλα δύο. Άλλα δύο. Καλό άλμα. Άσε καλά. Γεια σου ρε Κρητική Λεβέντη. Για πες μια μαντινάδα τώρα. Θυμάσαι, σου έρχεται μία. Η Κρήτη είναι διαφορετική από τους άλλους τόπους, γιατί έχει αντάθεξη καρδιά και κουζουλούς ανθρώπους. Να είσαι καλά. Καλό άλμα. Καλημέρα παλικάρι μου. Καλημέρα, τι κάνει κύριε? Είμαστε στην εξέλιξη άλματος. Μάλιστα ναι, το τρίτο άλμα, όλα πήγανε καλά, δόξα τω Θεώ. Πάμε σήμερα για το τέταρτο άλμα. Καλό άλμα. Πρόσεχε, πάνω έρχονται οι άλλοι. Να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σου παλικάρι μου. Γεια σου Κρητική. Γεια. Πατραφορούδε. Έλα ρε καλημέρα. Τι κάνετε? Καλημέρα. Πώς ήταν το άλμα? Πολύ καλό. Ποιο ήταν αυτό? Αυτό ήταν το τρίτο μου άλμα. Το τρίτο έτσι. Πολύ τρελαμένε. Τα έχει ο φίλος. Πολύ καλά πήγαμε. Ελπίζω τώρα άλλα δύο έχουν μείνει. Άλλα Άλλο δύο. ένα Βέβαια, καλά θα από πάνε. ΣΕ. Δεν είσαι καλά Ένα εκπαιδευμένος? από Σινούκ. Μάλιστα. Αρκετά καλά. Πήγαμε καλά. Λοιπόν, καλό άλμα ρε. Ευχαριστώ. Ιανουάριο 2012 Δέλτα ΕΣΟ. Έχεις τίποτα να πεις για το άλμα? Όχι. Έφυγες. Επόμενος. Υποψήφιος Αλεξιπτώτης Ταρατσίδης Ιωάννης 2012 Δέλτα ΕΣΟ. Έχεις τίποτα να πεις για το άλμα? Όχι. Φύγε. Επόμενος. Υποψήφιος Αλεξιπτώτης Μπίλης Πέτρος 2012 Δέλτα ΕΣΟ. Γεια σου Μπίλη. Έχεις να πεις τίποτα για το άλμα? Όχι. Φύγε. Επόμενος. Ποιος? Υποψήφιος Αλεξιπτώτης Βασιλάκης Σταύρος 2012 Δέλτα ΕΣΟ. Έχεις να αναφέρεις τίποτα για το άλμα? Όχι. Φύγε. Μάλιστα. Παρουσιά σου. Υποψήφιος Αλεξιπτώτης Ιωάννης Γεωργίου 2012 Γάμα ΕΣΟ. Έχεις να αναφέρεις τίποτα για το Πώς ήταν το άλμα? Ωραίο. Δύσκολο. Εντάξει, εύκολα. Μετά από 3 άλματα. Είδες που έμαθες, Ναι. Θυμάσαι που ήσουν νέος στο Πέφο, φανταζόσουν θα Υποψήφιος φτάσει εδώ πέρα. Αλεξιπτώτης Ιωάννης Σταύρος 2012 Δέλτα Σιγά ΕΣΟ. σιγά. Φανταζόσουν θα φτάσει εδώ. Δύσκολα, αλλά φτάσαμε. επόμενος. Πρώτο άλμα, καλό. Υποψήφιος Αλεξιπτώτης Μανιαδάκης Μαθαίος 2012 Δέλτα ΕΣΟ. Έχεις να αναφέρεις τίποτα για το άλμα? Πολύ καλό και πρώτο άλμα. Ωραία, έφυγες. Μάλιστα. Κάτσε εδώ. Μανιαδάκη. Αναφέρεις για το άλμα? Ότι ήταν τέλειο! Έφυγες. Μάλιστα! Υποψήφιος Αλεξιπτώτης Τσόλης Κωνσταντίνος 2012 Δέλτα ΕΣΟ τυφεκιοφόρος. Έχεις να αναφέρεις τίποτα για το άλμα? Όλα καλός! Έφυγες. Αναφέρσου. Υποψήφιος Αλεξιπτώτης Σιολέξιον 2012 Γάμα ΕΣΟ. Έχεις να αναφέρεις τίποτα για το άλμα? Όλα καλός! Πήγε. Υποψήφιος Αλεξιπτώτης Χριστόπουλος Αλέξανδρος 2012 Δέλτα ΕΣΟ. Έχεις να αναφέρεις τίποτα για το άλμα? Όλα καλός! Έφυγες. Για ποιο άλμα πάτε παιδιά τώρα? Πέμπτο! Κι άντε, γεια. Άντε, σας περιμένω. Καλό άλμα. Καλό άλμα. Ακόμα. Γεια σας παιδιά, καλό άλμα. Θα σας δούμε. Τίποτα, πιδάσκει είναι σαν να πέφτει στο μπαλκόνι. Όλα καλά. Φιλαράκι. Για ποιο άλμα πάτε παιδιά? Πάμε για το τέταρτο άλμα. Τέταρτο άλμα, Όλα καλά με το τρίτο. Μπράβο, παιδιά. Γεια. Καταφέρατε το στόχο σας. Γεια. Γεια σας παιδιά. Γιώργο, είσαι κάτω στη ζώνη τώρα και παρακολουθείς τους φίλους σου. Έχεις στεναχωρηθεί λιγάκι που δεν τα κατάφερες?
Ναι, αλήθεια, αλήθεια. Αλήθεια. Τι τους εύχεσαι? Καλό άλμα, έτσι. Καλό άλμα, να συνεχίσουν πάντα έτσι. Μπράβο. Ήσουν και εσύ μαζί τους, δεν πειράζει. Συγχαρητήρια. Μπράβο, ρε φίλε. Μπράβο, ρε παλικάρι από την Κρήτη. Δεν πειράζει. Στο επόμενο σχολείο. Ναι, με το επόμενο σχολείο θα το δοκιμάσω. Μπράβο. Λαμβάνει το κεράκι. Ο Ερμής λαμβάνει το κεράκι. Ο Ερμής το κεράκι. Κύριε Κετά, καλημέρα. Καλημέρα. Σε τι φάση το άλμα βρισκόμαστε τώρα? Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε έχουμε τελειώσει την πρώτη έξοδο και ξεκινάει η δεύτερη έξοδο με 67 άλλοι εξοπλιστές για να συνεχιστεί η διαδικασία του τρίτου ή τετάρτου άλματος ανάλογα με σε ποια φάση βρίσκεται ο κάθε εξοπλιστής. Πόσους εξόδους έχουμε σήμερα? 4 εξόδους έχουμε σήμερα. Και το απόγευμα έχουμε από ελικόπτερο Chinook άλλες 6 εξόδους. Έλα παλικάρα μου, τι κάνεις? Πώς ήτανε? Ωραία ήτανε. Έπεσες και μες στο θόλο, Μέσα στο θόλο, μέσα όλα. Το τέταρτο είναι αυτό? Τέταρτο, πάμε για πουλάδα στο επόμενο. Ωραίο. Πιο καλό απ' όλα. Από πού είσαι πάμε? Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη, Το ξέρουν οι γονείς τι κάνεις τώρα? Το ξέρουνε. Έχουν αγωνία? Δεν νομίζω, εντάξει, ξέρουνε. Τι γίνεται. Λοιπόν, καλό άλμα, περίμενε. Ευχαριστούμε, έλα τελευταίο. Ευχαριστούμε, φωτογράφε. Να είσαι καλά παλικάρα μου. Καλό άλμα. Ευχαριστούμε. Βανασάκη, καλημέρα. Καλημέρα κύριε. Για πες μου την εμπειρία σου. Μοναδική και Γιώργο, μοναδική. Τέταρτο άλμα, άλλο ένα και πάμε στο πέμπτο. Στο πέμπτο, Και όλα καλά. Αυτό είναι τέταρτο. Τέταρτο και είχε αέρα πάνω πολύ. Είχε, Μόλις βγήκα, μόλις έντωσε την ακούσαμε γιατί είχε αέρα. Με τον κύριο που είστε αρχηγό. Κοίτα πάνω τώρα, πριν λίγο πήδαγες και εσύ, Τώρα έτσι. πέφτει ο κολλητός μου, το αδερφός Ποιος μου είναι, τώρα. ποιος είναι? Ο Ντάικος. Έλα ρε. Τώρα πέφτει ο κολλητός μου. Ποιος να είναι? Πρέπει να είναι κάπου στη μέση. Καλημέρα. Καλημέρα. Ποιο άλμα ήταν αυτό? Το τέταρτο. Τέταρτο, Ωραία. Όλα καλά. Άλλο ένα. Το απόγευμα έχουμε σνούκ, Ναι. Ποιο μέρος από την Κρήτη? Ηράκλειο. Το Ηράκλειο, Πού το αφιερώνεις? Η μαμά σου το γνωρίζει τι κάνεις τώρα? Και ο πατέρας σου έχει αγωνία? Θα έχουνε. Λοιπόν, καλό άλμα. Έλα Νικόλα. Τι έγινε? Καλημέρα. Καλημέρα. Τι έγινε? Καλά. Τέταρτο άλμα, όλα καλά. Καλά. Μια χαρά. Πώς ήταν, για πες μου τις εντυπώσεις σου έτσι? Έχεις λίγο αγωνία? Εντάξει. Συνήθισες πια, Τώρα το τέταρτο ήταν μια χαρά. Τα άλλα δύο περίεργα. Το απόγευμα έχουμε σνούκ. Εκεί. Έχει, ναι. Α, τα δύο. Λοιπόν, καλό άλμα, ρε. Ευχαριστώ. Γεια. Πάμε για το πέμπτο! Πήγαμε! Εξοπλιστής Μαράκης Νικόλαος 2010 Δέλτα ΕΣΟ. Μάλιστα. Εξοπλιστής Νικολάου Θανάσης 2012 Δέλτα ΕΣΟ. Όλα καλά ρε. Μάλιστα. Υποψήφιος αλεξιπτωτιστής Ζιλβίνης Ανδρέας 2012 Δέλτα ΕΣΟ. Όλα καλά ρε. Όλα καλά, λίγο αίμα μόνο. Τι αίμα, στο αυτή νομίζω. Για κοσμητικούς λόγους. Άλλο ένα απόμεινε, άλλο ένα. Άλλο ένα, Άλλο ένα απόμεινε. Το απόγευμα. Τώρα έχει. Ποιο απόγευμα? Κατευθείαν. Τέταρτο εσείς τώρα. Ναι. Μάλιστα. Ποιο απόγευμα? Τελευταίο άλμα. Σήμερα θα λέγα.
Έλα ρε, καλημέρα. Καλημέρα. Έκανες ωραία προσγείωση. Τελευταίος ήσουν στο άλμα. Τι? Τελευταίος ήσουν. Όχι τελευταίος, ήμουν τρίτος. Τέταρτο είναι αυτό που κάνεις. Τέταρτο, πάω για πέμπτο σνουκ. Άντε ρε, καλό άλμα. Ευχαριστώ. Ποιο άλμα ήτανε? Το δεύτερο άλμα. Το δεύτερο, Ποσέα. Πώς σου Πολύ φάνηκε? ωραία, τρομερή εμπειρία. Αξίζει. Να έρθουν τα φιλαράκια σου εδώ. Πρέπει. Είναι πολύ ωραία εμπειρία. Λοιπόν, πας για Πάμε. τέταρτο τρίτο, έτσι. Μάλιστα, πάμε. Καλό άλμα. Έλα ρε. Τι κάνεις? Όνειρο είναι. Τρία 34 τέλος. Όλα καλώς. Το πέμπτο, έτσι. Το πέμπτο άλμα. Ναι. Έλα. Τέλος. Μπράβο ρε. Όλα φίλε. καλώς. Είδες. Έγινε και αυτό, Όλα καλά. Μπράβο, συγχαρητήρια. Το τολμονικά. Το τολμονικά έτσι είναι βέβαια. Να κάνεις. Πρόσεχε πάνω τώρα. Καλά, λοιπόν,